Καλώς ορίσατε στο CEO. Σήμερα θα μιλήσουμε για το σώμα, όχι σαν φροντίδα, αλλά σαν προσωπικό μπραντ. Η Μάντι Περσάκη είναι μια γυμνάστρια, είναι μια πετυχημένη επιχειρηματίας, αλλά πάνω απ' όλα είναι μια γυναίκα που μας μαθαίνει καθημερινά πως πρέπει να σεβόμαστε πάνω απ' όλα το δικό μας το σώμα για να μας σέβονται και οι υπόλοιποι. Μάντι, καλώς ήρθες. Είμαι πολύ χαρούμενη που είσαι εδώ μαζί μας σήμερα. Καλώς σας βρήκα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε. Θα χαρώ πολύ έτσι να συζητήσουμε για πράγματα που αφορούν το σώμα, την ευεξία. Και τις επιχειρήσεις. Και τις επιχειρήσεις φυσικά. Θέλω όμως πριν τα πούμε όλα αυτά, να μου πεις ποια ήταν η Μάντι πριν γίνει η Μάντι που ξέρουμε. Πολύ ωραία. Έτσι, σήμερα θα πούμε πράγματα που δεν έχω ξαναπεί. Από πολύ μικρή έκανα αθλητισμό και στη συνέχεια πρωταθλητισμό. Ήμουν κολυμβήτρια. Κολυμπούσα στο Πολυφάλιρο, μετά στη Βουλιαγμένη. Είχα αρκετές διακρίσεις, η αλήθεια είναι. Από πολύ μικρή ηλικία έτσι, έχω μάθει στην πειθαρχία και στον υγρό στίβο. Στον υγρό στίβο και γενικότερα καθημερινά στην άσκηση. Οπότε το να ασχοληθώ με τον αθλητισμό ήταν απλά μια συνέχεια για μένα. Το θεωρούσα δεδομένο. Απλά ξαφνικά κάποια στιγμή άρχισα να πληρώνομαι για κάτι που θα έκανα έτσι κι αλλιώς. Ναι. Και πολύ μικρή μπήκα στα ΤΕΦΑ. Βασικά είχα περάσει οικονομικό στην Πάτρα, να σου είμαι ειλικρινής. Και ευτυχώς είχα και ένα άνευ για τα ΤΕΦΑ λόγω διάκρισης. Και κατέληξα λοιπόν σε αυτό το οποίο αγαπώ και πάρα πολύ. Ξέρεις, πολλές φορές τραβάμε τα παιδιά μας στο να κάνουν κάτι το οποίο όμως ουσιαστικά δεν το έχουν επιλέξει, δεν το αγαπάνε. Κάθε μέρα τα πάμε προπόνηση και τους λέμε στη ζωή τους να κάνουν κάτι άλλο, να διαλέξουν κάτι άλλο. Για μένα ήταν μια φυσική ροή. Δεν θα μπορούσα να φανταστώ τον εαυτό μου να είμαι οικονομολόγος, αν και η αλήθεια είναι ότι το επιχειρήν τα χρειάζεται όλα. Τα χρειάζεται όλα, Οπότε ευτυχώς ήμουν καλή μαθήτρια και πήρα αρκετά πράγματα. Είμαι πάρα πολύ περήφανη για σένα και η εξέλιξή σου το δείχνει ότι και εσύ είσαι πολύ περήφανη για τον εαυτό σου. Πώς πάνε οι δουλειές? Αυτή τη στιγμή διατηρούμε μια λυσίδα 8 γυμναστηρίων σε διάφορες περιοχές έτσι, της Αθήνας και πάνε αρκετά καλά, δόξα τω Θεώ. Σίγουρα όλα τα πράγματα θέλουν συνέπεια, θέλουν χρόνο, θέλουν πίεση για να μπορέσουν να υλοποιηθούν. Ωστόσο, είναι πολύ καλά τα πράγματα με βάση τα δεδομένα της αγοράς, γιατί ο κόσμος έχει αντιληφθεί ότι η άσκηση είναι μονόδρομος για να μπορέσει να γίνει το κλειδί για να ανοίγουμε όλες τις πόρτες και τις δύσκολες καταστάσεις της ζωής. Είναι κάτι το οποίο μας προσφέρει πραγματικά ευεξία, χαρά και μας δίνει δύναμη για να μπορούμε να ανταπεξέλθουμε γενικότερα στη ζωή μας. Και είσαι πολύ καλή σε αυτό που κάνεις, γι' αυτό κατάφερες και κάνεις ένα τέτοιο brand με το όνομά σου. Υπήρξε όμως κάποια στιγμή που μόνη σου αμφισβήτησες τον εαυτό σου? Ευχαριστώ πολύ. Σίγουρα αυτό δεν αφορά μόνο εμένα. Είναι όλη η ομάδα από πίσω εξαιρετική. Πολύ ωραίο αυτό που λες. Δεν υπήρχε περίπτωση χωρίς την ομάδα να έχω καταφέρει τίποτα και να πω ότι και στην ομάδα υπάρχουν άνθρωποι που είναι πολύ καλύτεροι από μένα, ανάλογα στη θέση που έχουν αναλάβει και σε αυτό που προσβεύουν μέσα στο brand. Τώρα, όσον αφορά το αν. Συγγνώμη, μου ξανασύνθεσαι. Αν υπήρξε κάποια στιγμή που είπες, «Ωχ, αυτό δεν ξέρω, δεν το έκανα πάρα πολύ καλά» ή «Δεν είμαι πολύ καλή και ίσως πρέπει να τα παρατήσω ή να αλλάξουμε κατεύθυνση ή κάτι να τροποποιήσω». Καθημερινά κάνουμε αυτές τις σκέψεις. Νομίζω όλοι, έτσι και εγώ. Φυσικά υπάρχουν στιγμές μέσα στη μέρα που θεωρώ ότι δεν μπορώ να καταφέρω τα πάντα, δεν είμαι τόσο καλή σε όλα και κάθε φορά προσπαθώ να σκέφτομαι ότι όλα τα πράγματα θέλουν συνέπεια, θέλουν αφοσίωση, θέλουν δουλειά, θέλουν χρόνο. Δεν αφήνω τον εαυτό μου να απογοητεύεται. Ωστόσο, και να τα περιγράφουμε ότι όλα είναι εύκολα ή όλα έρχονται εύκολα και μαγικά, είναι πολύ λάθος. Και νομίζω αυτό πρέπει να περνάμε και στα παιδιά μας, ότι το να νιώθεις μέσα στην ημέρα σου, μέσα στην εβδομάδα σου, μέσα στο μήνα σου, ότι δεν είσαι πάντα δυνατός να τα καταφέρεις όλα. Είναι κάτι πολύ πολύ φυσιολογικό. Οπότε σαφέστατα και υπάρχουν τέτοιες στιγμές και υπάρχουν και αποτυχίες. Νομίζω ότι πραγματικά όποιος άνθρωπος πετυχαίνει κάτι, είναι πάρα πολλές οι φορές που έχει αποτύχει μέχρι να καταφέρει να το πετύχει. Όμως δεν φαίνεται αυτό στον κόσμο και γι' αυτό ρωτάω. Ναι, δεν φαίνεται στον κόσμο γιατί ειδικά με τα social media έχουμε την τάση να παρουσιάζουμε όλη την πολύ καλή μας πλευρά.
Σίγουρα και εγώ στα social media παρουσιάζω μια συγκεκριμένη εικόνα που έχω αποφασίσει να φαίνεται. Ωστόσο, προσπαθώ να είμαι όσο πιο αληθινή μπορώ στην αληθινή ζωή μου, γιατί και ο κόσμος με βλέπει καθημερινά όλη μέρα στα γυμναστήρια. Τώρα θα μου πεις γιατί να ωρεοποιείς τα social media σου την κατάσταση. Δεν είναι ότι ωρεοποιώ, είναι ότι προσπαθώ να είναι όσο πιο επαγγελματικό γίνεται το προφίλ μου. Και περιορίζω και πολύ το να παρουσιάζω την προσωπική μου ζωή. Ωστόσο, είναι και σημαντικό κάποιοι άνθρωποι που έχουμε περάσει μέσα από δυσκολίες και έχουμε καταφέρει κάποια πράγματα, να δείχνουμε ότι, ξέρεις κάτι, μπορεί τελικά να γίνει. Αυτό είναι. Δεν είναι ακριβώς ωρεοποίηση ή ότι δεν θέλουμε να δείξουμε ότι υπάρχουν και δύσκολες φάσεις. Είναι η θετική πλευρά που παρουσιάζει στα γεγονότα. Αυτό ακριβώς. Τα social media σε βοήθησαν? Πάρα πολύ. Όσον αφορά τη δουλειά σου. Ναι. Θεωρώ πως καμία επιχείρηση εν έτη 2026 και όχι μόνο, δεν μπορεί να υπάρχει χωρίς social media. Τώρα αυτό αν θα είναι τηλεόραση, αν θα είναι Instagram, αν θα είναι TikTok, αν θα είναι περιοδικά, κάθε φορά διαφοροποιούνται τα μέσα. Όμως είναι αναγκαία η διαφήμιση, κατά τη γνώμη μου. Το πιλάτες το αγαπάς πάρα πολύ. Έχεις μιλήσει άπειρες φορές γι' αυτό. Σε έχουμε συνδέσει με το πιλάτες. Πότε όμως εσύ κατάλαβες ότι το πιλάτες μπορεί να γίνει επιχείρηση? Έχω αφιερώσει, αλήθεια είναι, όλη την ενήλικη ζωή μου στη μεθοδολογία του πιλάτες. Με το που μπήκα στο πανεπιστήμιο, παρόλο που ήμουν κολυμβήτρια, ασχολήθηκα με αυτό γιατί με τράβηξε το γεγονός ότι είναι μια μεθοδολογία που δεν έχει αντενδείξεις. Μπορούν να το κάνουν όλοι ανεξαρτήτως ηλικίας, φύλου, επίπεδου. Η αλήθεια είναι ότι ο πρωταθλητισμός με δίχασε και εμένα, ότι σίγουρα ναι μεν έχει πολλά θετικά, όμως έχει και πολλά αρνητικά και είχα καταλήξει μέσα μου ότι δεν είναι για όλους. Και επειδή ήθελα πραγματικά να προσφέρω σε όλους, σε όσο το δυνατόν μεγαλύτερο κομμάτι του πληθυσμού, γι' αυτό και διάλεξα κάτι το οποίο μπορούν να το κάνουν όλοι. Ο αθλητισμός είναι για όλους. Ακριβώς. Το αθλητισμός είναι για λίγους. Αυτό ήταν αυτό που με τράβηξε στη μεθοδολογία όπως τη γνώρισα. Και σιγά σιγά, επειδή δεν υπήρχε και σαν μάθημα στο πανεπιστήμιο, όπως γνωρίζεις και εσύ, προσπάθησα να δω τους χώρους από τους οποίους προέρχεται η μεθοδολογία και να εξελιχθώ κομμάτι-κομμάτι μέσα σε αυτό. Και μέχρι σήμερα, ξέρεις, η εξειδίκευση είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Όλοι νομίζουν ότι τα ξέρουν όλα. Για μένα η γνώση είναι κύκλος. Όσο περισσότερα ξέρεις, τόσο περισσότερα έξω από τον κύκλο αντιλαμβάνεσαι ότι δεν ξέρεις. Όσο μικρότερος είναι ο κύκλος της γνώσης, όσο λιγότερα ξέρεις, νομίζεις ότι τα ξέρεις όλα. Οπότε, γι' αυτό και εγώ προσπαθώ όλα αυτά τα χρόνια να εξελίξω συγκεκριμένα τη μεθοδολογία του πιλάτες και να είμαι όσο πιο εξειδικευμένη γίνεται σε αυτό για να μπορώ να προσφέρω πραγματική γνώση. Η πορεία σου τι δείχνει? Ότι έκανες σωστά που επένδυσες πάνω στο πιλάτες και όχι πάνω στην κολύμβηση? Αγαπάω πάρα πολύ και την κολύμβηση και τον υγρό στίβο. Μιλάω καθαρά επαγγελματικά. Καταλαβαίνω τι λες. Η πορεία έχει δείξει ότι έκανα καλά στο να επιμείνω. Αυτό είναι η ουσία. Γιατί θα μπορούσα κι εγώ, ξέρεις πόσες φορές μου λέγανε να κάνεις και λίγο αυτό, να κάνεις και λίγο αυτό, γιατί δεν κάνεις και λίγο TRX, γιατί δεν κάνεις και λίγο το ένα και το άλλο. Ξέρεις, όταν μοιράζεσαι, δεν μπορείς να προχωρήσεις μπροστά. Είναι πολύ σημαντικό να μείνεις σταθερός σε κάτι και να εξελιχθείς πάνω σε αυτό για να έχεις επιτυχία. Εμένα αυτή είναι η γνώση μου. Αυτή είναι η γνώμη μου, αλλά και η γνώση που έχω πάρει στο επιχειρήν. Νομίζω ότι η μεγαλύτερη επιτυχία μου ήταν ότι πραγματικά επέλεξα κάτι να ασχοληθώ. Αν όλα αυτά τα χρόνια, για κάποιο λόγο, είχε γίνει το κλικ στο μυαλό μου και αποφάσιζα ότι θα ασχοληθώ με την κολύμβηση, όσον αφορά το προπονητικό κομμάτι, θεωρώ ότι θα είχα καταφέρει να προσφέρω πάρα πολλά πράγματα και εκεί. Γιατί δεν θεωρώ ότι μόνο μου προσφέρει, είναι ότι του προσφέρω και το αναπτύσσω. Είναι ότι πραγματικά έχω αφοσιωθεί, έχω αφιερώσει τη ζωή μου σε αυτό και εξελίσσεται και ακαδημαϊκά αλλά και επιχειρηματικά. Όχι μόνο εγώ, ξαναλέω, αλλά και όλη η ομάδα. Και γι' αυτό και επιμένω ότι θέλω να μένουμε πολύ σταθεροί σε κάποιες γραμμές. Γιατί μόνο έτσι η γραμμή θα φτάσει και θα βγει πιο μπροστά. Πολύ ωραίο. Είπες πριν τη λέξη επιτυχία. Τη κρατάω και θέλω να μάθω τι είναι επιτυχία για σένα. Επιτυχία για μένα είναι να είμαστε ευτυχισμένοι άνθρωποι, έτσι. Όταν δεν είμαστε ευτυχισμένοι δεν μπορούμε να πετύχουμε τίποτα. Οπότε, σίγουρα, όταν προσπαθούμε και πετυχαίνουμε, ευτυχούμε κιόλας. Νομίζω ότι ειδικά και εμείς οι γυναίκες
θέλουμε πολύ το να εισπράττουμε την αποδοχή μέσα από πράγματα. Και επειδή καλώς ή κακώς αναγκαζόμαστε να είμαστε και πολύ παραγωγικές, να έχουμε πάρα πολλούς ρόλους, συνέχεια σε κάτι νιώθουμε ότι δεν είμαστε πολύ καλές. Μέσα από τη δουλειά μας παίρνουμε αποδοχή. Μια ανωτελεία. Υπάρχει μια ισορροπία σε αυτές τις δουλειές που κάνουμε πολλές γυναίκες και ανάμεσα στην προσωπική ζωή, την επαγγελματική ζωή. Υπάρχει ισορροπία. Για να μπορέσει να υπάρξει ισορροπία και να είμαστε καλές σε όλους τους ρόλους, είναι ξεκάθαρο κατά τη γνώμη μου ότι πρέπει να υπάρχει βοήθεια. Αν μια γυναίκα δεν έχει βοήθεια, είναι πάρα πολύ δύσκολο να αναπτυχθεί. Τώρα, αυτό θα το πάρει από τον άντρα της, θα το πάρει από την οικογένειά της, αν είναι μονογονεϊκή οικογένεια. Πάντα όμως πρέπει να βρίσκει μια πηγή να αντλεί ενέργεια. Αλλιώς πραγματικά είναι πολύ δύσκολο. Είναι αυτό που λέμε για το περιβάλλον. Αν το περιβάλλον δεν είναι υποστηρικτικό, πραγματικά είναι πολύ δύσκολο να βγεις μόνος μπροστά με τη σημαία και να πεις εγώ θα τα καταφέρω. Και το λέω αυτό γιατί το λέω και καθημερινά και στις μαθήτριές μου και σε όλους. Πρέπει να είστε σίγουροι ότι ανήκετε σε ένα υποστηρικτικό περιβάλλον. Ναι. Δεν είναι εύκολο και φυσικά δεν είναι ανάγκη να είναι πάρα πολλοί αυτοί οι άνθρωποι, έτσι. 2-3 άνθρωποι δίπλα μας αρκούν. Και ένας είναι ένας. αρκετός. Πολύ σωστά. Ποια ήταν η πιο ρυψοκίνδυνη απόφαση που πήρες στα επαγγελματικά σου? Θα χρησιμοποιήσω τη φράση του γιού μου, του 11χρονου γιού μου. Του Πες λέω, μας. παίζει ποδόσφαιρο και δεν καταλαβαίνω καθόλου τι κάνει. Και στο ποδόσφαιρο, όταν τελειώνει αγώνας, προσπαθώ να καταλάβω, να τον ρωτάω. Πρέπει πιο πολύ κνευρίζεται και δεν μου απαντάει. Οπότε μου λέει, μαμά, παίζω safe, κάνω safe παιχνίδι. Παιδί μου, τι λες. Και εγώ νομίζω αυτό. Παίζω safe. Όσο και αν βλέπεις ότι είμαι ρυψοκίνδυνη, δεν είμαι στην πραγματικότητα. Προσπαθώ και έχω πάρα πολλές δικλείδες ασφαλείας. Τα γυμναστήρια είναι όλα διαδοτημένα, όλοι οι συνεργάτες μου είναι πτυχιούχοι, όλοι οι επιχειρηματίες που παίρνουν γυμναστήρια στην αλυσίδα, γιατί υπάρχουν πολλά franchise, είναι άνθρωποι πάρα πολύ αξιόλογοι και καλύτεροι από μένα. Οπότε δημιουργώ δικλείδες και παίζω safe, όπως ο γιος μου. Πάρα πολύ ωραίο αυτό. Τι δεν σου είπε κανείς ποτέ για την επιχειρηματικότητα? Αυτό που δεν μου είπε ποτέ κανείς είναι ότι δεν έχει καμία σχέση η επιχειρηματικότητα με αυτό που σπουδάζουμε, ακόμα και αν κάνουμε κάποια εξάμηνα, έτσι, μαθήματα οικονομικών. Το πιο σπουδαίο πράγμα είναι να διαχειρίζεσαι ανθρώπους και αυτό θέλει πάρα πολύ δουλειά. Αυτή τη στιγμή εμείς είμαστε γύρω στα 60 άτομα συνεργάτες στην αλυσίδα των 8 γυμναστηρίων και φυσικά διδάσκω και στο κολέγιο και στο ΕΚΠΑ. Μ' αρέσει η λέξη συνεργάτες που χρησιμοποιείς. Ναι, μα είναι συνεργάτες. Μα είναι συνεργάτες, αλλά μου αρέσει πολύ. Φυσικά. Και αυτό θέλει πάρα πολύ δουλειά. Το να μπορέσεις να διαχειρίζεσαι καθημερινά ανθρώπους με τους οποίους μπορεί να μην είχες καμία σχέση. Δηλαδή, να μην ταιριάζεις πραγματικά. Υπό άλλες προϋποθέσεις. Ναι, αλλά είναι εντάξει αυτό. Είναι εντάξει, δεν μπορούμε να είμαστε όλοι οι ίδιοι. Ναι. Και όσο μεγαλώνει η ομάδα, πρέπει να βελτιώνουμε τα skills μας όσοι είμαστε λίγο πιο πάνω στην ιεραρχία. Εμείς πρέπει να βελτιωνόμαστε για να μπορέσουμε να διαχειριστούμε τις ανάγκες όλων αυτών των ανθρώπων και να μπορεί όλο αυτό να έρχεται σε ισορροπία. Εγώ, όταν δημιουργείται ένα πρόβλημα, ποτέ δεν κατηγορώ τους άλλους. Πάντα κατηγορώ τον εαυτό μου. Άρα πώς θα διαχειρίζεσαι τα προβλήματα και την πίεση στη δουλειά? Όποτε υπάρχει ένα πρόβλημα, ξεκινάω από το τι έχω κάνει εγώ λάθος. Πραγματικά σου μιλάω και πώς θα μπορούσα να το χειριστώ καλύτερα και πώς θα μπορούσα σαν σκάκι να έχω κάνει καλύτερες κινήσεις. Και έτσι νομίζω ότι λύνεται πραγματικά το πρόβλημα. Και προσπαθώ να είμαι βούδας, να διατηρώ την ηρεμία μου, όση ένταση και να υπάρχει, και να μην χάνω την ψυχραιμία μου. Εκείνη τη στιγμή να αποστασιοποιούμε από την ένταση και το πρόβλημα και να παίρνω αποφάσεις όταν έχουν ηρεμήσει τα πράγματα. Ποιες είναι οι αποφάσεις που θέλεις να πάρεις στο μέλλον? Δεν μπορώ να το ξέρω αυτό από τώρα. Νομίζω ότι όλες οι καταστάσεις Έχεις κάνει ένα πλάνο, είναι έχεις live. πει, θέλω να κάνω αυτό, το έχω αποφασίσει. Δεν μας το έχεις ανακοινώσει, αλλά θέλω να το ακούσω. Ξέρεις κάτι, όσες φορές κάνω πλάνα, τελικά γελάει ο Θεός που λέμε. Θέλω πάρα πολύ να διατηρηθούν όλα όσα έχουμε δημιουργήσει. Πάρα πολύ το θέλω αυτό, να υπάρχει ισορροπία. Και φυσικά έχω όνειρα, πολλά και πολύ μεγάλα όνειρα. Ωραία, μην μας τα πεις. Που δεν μπορώ ούτε να τα συλλαβίζω. Εντάξει. Τα περιμένουμε. Αλλά θα τα δείτε στην πράξη. Είμαι καλύτερη στις πράξεις, να ξέρεις από τα λόγια. Είσαι άνθρωπος που το πρωί όταν ξυπνάς τα οργανώνεις όλα
ή το αφήνεις πώς θα πάει η μέρα σου? Όχι, όχι, τα οργανώνω όλα από την προηγούμενη μέρα, ούτε καν από το πρωί. Δεν μπορώ να ζήσω χωρίς πρόγραμμα. Από τον αθλητισμό, αν δεν πήγαινα προπόνηση, δεν διάβαζα κιόλας εκείνη τη μέρα. Χωρίς πρόγραμμα δεν μπορώ να λειτουργήσω. Επιτυχία ή ελευθερία? Επιτυχία, καμία ελευθερία. No mercy. Πειθαρχία ή έμπνευση? Πειθαρχία. Όση έμπνευση και να έχεις, αν δεν έχεις πειθαρχία, δεν υπάρχει περίπτωση. Αν σου έλεγα ότι πρέπει να αλλάξεις δουλειά και αυτό που κάνεις δεν θα συνεχιστεί, τι θα έκανες? Θα δημιουργούσα πάλι κάτι από το μηδέν. Γενικά, είμαι άνθρωπος που μου αρέσει να δημιουργώ από το μηδέν. Έτσι ζω. Από παιδί, ποτέ δεν κοίταξα τι κάνει κάποιος άλλος για να το κάνω κι εγώ. Νομίζω ότι γι' αυτό και είμαι από τους ανθρώπους που έχω αφήσει το στίγμα μου στη συγκεκριμένη μεθοδολογία του Πιλάτες από όταν ξεκίνησα όλα αυτά τα χρόνια. Ήταν κάτι που δεν υπήρχε, ούτε σαν μάθημα στο πανεπιστήμιο. Γενικότερα ήταν κάτι πολύ πολύ καινούριο όταν το ξεκίνησα. Νομίζω ότι ξανά θα έκανα κάτι το οποίο δεν έχει γίνει. Μου αρέσει πολύ να δημιουργώ. Μάντι, αν έπρεπε να δώσεις 3 συμβουλές για κανόνες επιβίωσης σε μια γυναίκα CEO που ήδη έχει μια επιχείρηση, τι θα της έλεγες? Να σκέφτεται μέσα στο 24ωρο, να μην αγχώνεται και να σκέφτεται μακριά. Ναι, μεν χρειάζονται και τα μεσοπρόθεσμα και τα μακρυπρόθεσμα σχέδια, αλλά να ξεκινάει σκεπτόμενη τις πρώτες 24 ώρες και τι πρέπει να κάνει μέσα σε αυτές, να διατηρεί το πρόγραμμα, την ψυχραιμία, την πειθαρχία και να ξέρει ότι είναι πάρα πολύ οι μικροί στόχοι που πρέπει να πετυχαίνει, που κανείς δεν θα βλέπει και δεν θα εκτιμά, πριν πετύχει κάτι αξιόλογο. Για να πετύχει αυτό το αξιόλογο, ποια πορεία πρέπει να ακολουθήσει μια επιχείρηση? Θα πρέπει να υπάρχει συνέπεια, συνεργασία και άνθρωποι ικανοί. Είναι πολύ σοβαρό αυτό που σου λέω. Και κατά τη γνώμη μου, θα πρέπει όποιος ασχολείται με κάτι συνέχεια να διαβάζει και να εξελίσσει τον εαυτό του. Εγώ επιλέγω στοχευμένα ανθρώπους που είναι από το πανεπιστήμιο, με πτυχία, με μεταπτυχιακά. Δεν πρέπει αυτό να το θεωρούμε ότι είναι δεδομένο, ότι όλοι μπορούμε να τα κάνουμε όλα. Είναι πολύ απλές. Πώς λέμε ότι κάνουμε μια μακαρονάδα και θέλει 3 υλικά και θα γίνει πιο νόστιμη αν βάλουμε 100. Έτσι είναι και στις επιχειρήσεις. Απλά τα πράγματα. Όσο πιο νόμιμο μπορούμε, γιατί καλώς κακώς δεν μπορούμε να τα βάλουμε με τους νόμους του κράτους. Πρέπει να ακολουθήσουμε κανόνες. Συνέπεια, πρόγραμμα και εκπαίδευση. Αυτά. Σου έχει τύχει ποτέ να βλέπεις έναν συνεργάτη σου καινούριο και να ξέρεις από την αρχή ότι δεν θα πάει καλά αυτή η συνεργασία? Σου έχει τύχει? Ξέρεις να κρίνεις δηλαδή έναν άνθρωπο στο ποια θα είναι η πορεία μαζί με την επιχείρησή σου? Πολύ ωραία ερώτηση. Όλοι γύρω μου νομίζουν ότι ξέρουν να το κρίνουν αυτό. Όλοι γύρω μου, γιατί έχω και συμβούλους, έτσι. Εγώ λέω ότι δεν μπορώ να το κάνω αυτό από την αρχή. Πάντα θα δώσω στους ανθρώπους το 100% μου στην αρχή. Και θα αρχίσουν είτε να το διατηρούν και να το κερδίζουν, είτε να το χάνουν. Όχι, δεν μπορώ, γιατί εγώ έχω μάθει να δημιουργώ ανθρώπους. Παίρνω ένα παιδί 18-19 χρονών ή και έναν άνθρωπο στο πανεπιστήμιο πιο μεγάλο, 50 χρονών. Και θεωρητικά τον παίρνω από το 0 και νιώθω υποχρέωσή μου να τον κάνω να πετύχει. Οπότε όταν έχω έναν άνθρωπο απέναντί μου, προσπαθώ να δω τι του λείπει και αν μπορώ να το προσφέρω. Να τον κάνω να το προσφέρει εκείνος στον εαυτό του. Πολλές φορές τα καταφέρνω. Πολλές φορές τα καταφέρνω γιατί δεν θέλουν οι άνθρωποι να βελτιωθούν. Όχι ότι εγώ είμαι σε κάτι ανώτερη από εκείνους, αλλά εγώ το θέλω πραγματικά. Εγώ βλέπω τον άλλον απέναντί μου και θέλω να πετύχει. Πραγματικά. Απλά πολλές φορές οι άνθρωποι μπερδεύονται. Μπαίνει ο εγωισμός μέσα, μπαίνουν τα λόγια που μπορεί να τους λένε στο σπίτι τους, στην οικογένειά τους, στον περίγυρό τους. Και αυτό είναι κάτι που δεν μπορώ να το ελέγξω. Οπότε μου έχει τύχει πολλές φορές στην πορεία να δω σε έναν άνθρωπο ότι δεν κάνει και να έχω βεβαιωθεί ότι δεν θα πάει αυτό καλά, αλλά να πρέπει για διάφορους λόγους στρατηγικά να συνεχίσω να συνεργάζομαι μαζί του. Αυτό είναι το πιο δύσκολο πράγμα, αλλά νομίζω ότι είναι μεγάλη συνταγή για μένα. Και αναγκάζεσαι. Όμως, αν πρέπει να πούμε σε μια γυναίκα CEO που μας βλέπει αυτή τη στιγμή να κρίνει έναν συνεργάτη της, θα τη συμβούλευες να δώσεις πολλές ευκαιρίες? Θα τη συμβούλευα να δώσει κάποιες ευκαιρίες, γιατί υπάρχουν 2 κατηγορίες, 2 δρόμοι. Ο ένας δρόμος λέει ότι δεν μπορώ να δώσω 100 ευκαιρίες σε έναν όταν δεν έχω δώσει σε άλλον την πρώτη.
Και άλλος δρόμος λέει ότι κάνει ένας άνθρωπος αυτά τα λάθη, έχει αυτά τα δισαβαντάζ, αυτά τα αρνητικά, αλλά δεν ξέρεις και ο επόμενος τι αρνητικά θα έχει ή τι θετικά. Οπότε, κατά τη γνώμη μου, είναι πολύ λεπτή η ισορροπία και θέλει μελέτη. Δεν είναι τόσο απλό. Δεν μου κάνει αυτός, sorry, next. Σε καμία περίπτωση. Σε καμία περίπτωση. Δεν είναι αυτή η δική μου συμβουλή. Οπότε, πρέπει να υπάρχει αξιολόγηση, προσπάθεια και ακόμα και ένας άνθρωπος που είναι ανώτερος σε ιεραρχία, πρέπει να το βράδυ πριν κοιμηθεί να σκέφτεται τι έχει κάνει και εκείνος λάθος. Μακάρι. Για να υπάρχει μια φυσιολογική ροή σε όλες τις καταστάσεις. Γύρω σου υπάρχει πάρα πολύ ανταγωνισμός, όπως και σε όλες τις επιχειρήσεις υπάρχει ανταγωνισμός. Πώς καταφέρνεις και στέκεσαι όρθια? Ναι, όντως είναι ένας πολύ ανταγωνιστικός χώρος, αλλά όσο περίεργο και να σου φαίνεται, δεν βλέπω ανταγωνισμό. Εγώ δεν νιώθω κανέναν ανταγωνισμό. Πραγματικά στο λέω μέσα από την καρδιά μου αυτό. Όχι γιατί ματαιώνω ή υποτιμώ τους άλλους, γιατί πραγματικά δεν με ενδιαφέρει τι κάνουν οι άλλοι. Με ενδιαφέρει αν έρθει η ώρα να τους συμβουλέψω, να συνεργαστώ μαζί τους, αλλά να σκεφτώ ότι να σου πάρω εσένα τον πελάτη, παύλα μαθητή, παύλα ασκούμενο, όταν το 80% του πληθυσμού στην Ελλάδα δεν γυμνάζεται και όλοι κοιτάνε πώς θα πάρουν το 20% ο ένας από τον άλλον, όλο αυτό, ξέρεις, εκφύσεως δεν με αντιπροσώπευε και δεν με προβλημάτισε ποτέ. Θεωρώ ότι υπάρχει χώρος για όλους. Και πραγματικά θεωρώ ότι σε αυτό που κάνουμε είμαστε οι καλύτεροι, είμαστε πάρα πολύ εξειδικευμένοι και δεν μπορεί κανένας να μας φτάσει γιατί βελτιωνόμαστε συνεχώς. Έχουμε κατακτήσει την αγορά σε αυτό το κομμάτι και αυτό δεν θα αλλάξει. Ωραία. Αυτό το λες τώρα είναι το 2026. Στα πρώτα 2 χρόνια σου όμως, που ήσουν πολύ καινούρια στο χώρο, το ίδιο έλεγες? Το έλεγα το ίδιο γιατί ήταν πάρα πολύ. Ο χώρος που επέλεξα, όπως σου είπα, ήταν παρθένος χώρος. Οπότε ένιωθα και τότε πάρα πολύ δυνατή. Γιατί είχα αφιερώσει τα 4 χρόνια του Πανεπιστημίου να εμβαθύνω σε αυτή τη μεθοδολογία, σε σημείο που δεν το είχε κάνει κανείς στην Ελλάδα. Όπως και σήμερα που μιλάμε, οι περισσότεροι δεν θα ασχοληθούν να κάνουν ένα διδακτορικό. Θα κοιτάξουν πώς θα κάνουν πολύ επιφανειακά πράγματα. Οπότε θεωρώ ότι αυτό είναι που μας έχει βγάλει μπροστά στην αγορά και θα συνεχίσουμε να είμαστε μπροστά σε αυτό, γιατί και όλοι μου οι συνεργάτες πλέον κάνουν μετεκπαιδεύσεις, το παλεύουν πάρα πολύ σοβαρά. Μάτι, τι θα έλεγες σε μια νέα κοπέλα που θέλει να ξεκινήσει τώρα? Θα της έλεγα να κοιτάει τον εαυτό της πάνω απ' όλα, γιατί είμαστε δυνατοί άνθρωποι όταν δεν χρειάζεται να μας βοηθάνε γύρω μας. Το πιο μεγάλο δώρο που μπορούμε να κάνουμε στους γύρω μας είναι να είμαστε αυτόνομοι. Οπότε, γι' αυτό το λόγο λέω να κοιτάς τον εαυτό σου. Όχι επειδή δεν νοιάζομαι τους γύρω μου, επειδή τους νοιάζομαι, κοιτάω τον εαυτό μου. Οπότε, επειδή νοιάζομαι τα παιδιά μου, επειδή νοιάζομαι τους γονείς μου, γι' αυτό θέλω να είμαι ανεξάρτητη και αυτόνομη. Το ίδιο θα της έλεγα λοιπόν, να κοιτάξει να είναι ανεξάρτητη και αυτόνομη και να κάνει αυτό που αγαπάει, πραγματικά. Να μην φοβάται. Ο φόβος είναι πολύ κακός οδηγός στον άνθρωπο. Άρα το μήνυμα που θέλεις να περάσεις σε κάθε γυναίκα CEO είναι να μην φοβάται. Ακριβώς. Να μην φοβάται. Να παίρνει ρίσκα. Δώσε μας 2 συμβουλές. Έτσι. Να παίρνει ρίσκα, να μην φοβάται, αλλά να είναι και πάντα όλα όπως πρέπει by the book. Μάντι, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, ειλικρινά. Εγώ σε ευχαριστώ πολύ. Είσαι υπέροχη. Και εσύ το ίδιο. Μας θύμισες ότι πριν γίνουμε CEO σε μια επιχείρηση, είμαστε CEO του ίδιου του εαυτού και δεν πρέπει ποτέ να ξεχνάμε να αυτοφροντιζόμαστε. Και είναι πολύ ωραίο αυτό. Πολύ σοβαρό αυτό. Και βέβαια, CEO μας κάνει και ο κόσμος και γύρω μας, έτσι. Δεν είναι ένας ρόλος που τον παίρνουμε, οπότε γιατί είναι αλυσίδα και είμαστε όλοι συνεργάτες. Έτσι. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Φιλάκια πολλά σε όλους και σε όλες κυρίως. Αυτό ήταν το CEO για σήμερα και μέχρι την επόμενη φορά να θυμάστε ότι CEO είναι πάνω απ' όλα ο ίδιος μας ο εαυτός. Γι' αυτό να τον προσέχετε. Γεια σας.